Λοιπόν, γεια σας, είμαι ο Tobit, καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Όσοι έχετε δει το βίντεο που δείχνω με λίγα λόγια το σερβερ μου, τότε λογικά θα καταλάβετε ότι αυτός εδώ πέρα είναι ο σερβερ μου. Αλλά τώρα θα το πούμε λίγο πιο αναλυτικά. Λοιπόν, εδώ πέρα, αρχικά δεν θα έχεις αυτά τα τόσο OP items, είναι πάρα πολύ OP. Λοιπόν, και κάθε μέρα το φτιάχνω και από λίγο. Λοιπόν, αρχικά εδώ πέρα έχω κάτι generators που όταν το σπάς μπαίνει το ίδιο block. Αυτό γίνεται με την πέτρα εδώ, εδώ και εδώ. Έχω κι άλλο ένα νησί που πρέπει να δώσεις 1000 USA. Τώρα θα μου πείτε, σιγά μου μαζεύω τόσο πολλά Emerald από το βίντεο. Λοιπόν, υπάρχουν και 100 US. Όπα, δεν έχω κανένα 100 USA. Εντάξει παιδιά, υπάρχουν και άλλα USA. Εντάξει, οκ. Υπάρχουν όμως και αυτά εδώ πέρα, παιδιά. Που είναι δύο πράγματα που δεν έχω ιδέα πώς να τα χρησιμοποιήσω, αν ξέρετε εσείς. Ωραία, λοιπόν. Και εδώ πέρα είναι diamonds και μετά μπορείς να πηγαίνεις εδώ, το jackpot. Το εξηγήσαμε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω ένα parkour που όσοι δεν ξέρουν καλό parkour σίγουρα δεν θα το περάσουν. Δηλαδή αυτό, να βλέπετε, εγώ δεν ξέρω πάρα πολύ καλό parkour και τώρα μόλις έπαιξα. Όσοι ξέρουν καλό parkour, τότε σίγουρα θα το ξέρουν. Τότε σίγουρα θα μπορούν. Λοιπόν, πείτε ότι περνάτε και πάτε στο level 3. Εδώ θα μου πείτε, τι φάση, δεν έχει τίποτα, δεν γίνεται αυτό το jump. Παιδιά, εγώ τώρα δεν πετάω. Θα σας δείξω ακριβώς τι γίνεται εδώ. Βλέπετε. Παίρνω τον buyer. Και αν πάω εδώ, έχω βάλει buyers, παιδιά. Δεν σας το δείχνω πολύ για να μην μπορείτε να τσιτάρετε, αλλά έχω βάλει buyers. Οπότε, χωρίς να πετάω, το πέρασα. Ωραία, και εδώ έχει γίνει το ίδιο με τα barriers. Και κερδίζει ένα USA. Ωραία, λοιπόν, εδώ πέρα θα μου πείτε, αυτό εδώ το jump γίνεται, το ξέρω. Οπότε, αν δεν τα καταφέρετε, έχω εδώ πέρα τα slimes. Εδώ πέρα είναι εύκολο. Απλά εδώ αν πέσετε, τότε θα είναι το πιο σπαστικό πράγμα. Επειδή θα περιμένετε να πέσετε κάτω και να πεθάνετε. Έχουμε επίσης keep inventory. Οπότε αν πεθάνετε δεν θα χάσετε τα πράγματά σας. Λοιπόν, μετά ακολουθάς εδώ πέρα. Μετά θα έχω ένα jump που δεν γίνεται. Δεν γίνεται όμως. Τώρα μπορεί και κάποιος. Ωραία. Όπως βλέπετε και κάτω έχω slimes. Εσείς πρέπει να πέσετε σε slimes. Πάου! Παπ! Εγώ τώρα πάτησα shift αλλά και δεν έφαγα damage, αλλά εσείς θα φάγετε damage. Οπότε θα φάγετε. Θα φάτε damage, οπότε καλύτερα μην πατήσετε shift, να περιμένετε. Ωραία. Και τώρα σας βγάζει εδώ πέρα που είναι ένα bedrock, έχει στούς. Και πατάτε αυτό και κάνετε teleport με τα πράγματά σας. Λοιπόν, επίσης, αυτό εκεί πέρα το command block ήταν για 2. Α, ναι. Επίσης, για να μπορείτε να κάνετε netherite, έχουμε τέτοια σε όλα τα βαρέλια. Λοιπόν, εκεί πέρα κανονικά ήταν για PvP. Αν μπεις εδώ μέσα και πατήσεις το κουμπί, θα σε κάνει εδώ πολλές φορές teleport. Και μετά μπορείς να παίξεις PvP με όποιον θέλεις.
Εγώ έχω βέβαια σαν PS5, οπότε μην παίξετε με μένα ποτέ. Το ξέχασα αυτό. Ναι, γενικά εγώ είμαι ο πιο OP στο server. Ναι. Και αν θέλετε να φύγετε, τότε είστε εδώ και πρέπει να πατήσετε το κουμπί. Και μετά σας κάνει teleport. Εδώ πέρα υπάρχει ένα shop. Και έχω αυτό εδώ πέρα που λέγεται buy. Και μπορείτε να αγοράσετε όλα αυτά. Και φτιάχνω ένα νέο Iceland που πρέπει να πληρώσεις 1000 USA. Και τέλος πάντων εσείς τώρα θα μου πείτε πώς θα τα πάρω αυτά. Λοιπόν, ό,τι diamonds μου δώσει κάποιος, τότε εγώ τα κάνω USA. Πώς? Ξέρω εγώ, εσείς μου δίνετε ένα diamond. Ορίστε, διαμάντι. Θα πάω εδώ στο Anvil και θα το ονομάσω 100 US. Όπα, είναι ελληνικά. 100, όχι 1000, 100 USA. Και ορίστε. Τώρα, εάν μου ξαναδώσετε ένα διαμάντι, όμως, δεν μπορώ να το βάλω εκεί πέρα, επειδή αυτό λέγεται 100, επειδή αυτό λέγεται diamond και αυτό λέγεται 100 USA. Οπότε είναι διαφορετικά τα διαμάντα και δεν μπορείτε να μου κάνετε trick. Επίσης έχουμε κάτι πολύ ωραίο πράγματα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το δικό μου shulker box. Λοιπόν, μπορείτε να αγοράσετε το starter, το pro και το hacker. Και έχω για κάποιο λόγο 2 pro τέτοια. Α, όχι. Αυτό είναι το shulker box. Υπάρχουν αυτά εδώ τα 3. Αυτά εδώ, όποιος τα προλάβει. Παιδιά, και τώρα θα σας δείξω τι έχει μέσα και για να το κάνω και multiple. Λοιπόν, το starter έχει ένα iron helmet, chain leggings, ένα golden chestplate και diamond boots και ένα με τη σπαθί και ένα stone. Ωραία, θα το κάνω και multiply για να έχω πολλά. Ο Pro είναι λίγο πιο OP. Έχει 2 bottle of enchanting για να μπορείτε να κάνετε enchants. Diamond helmet, diamond chestplate, diamond leggings. Και επειδή τα diamond boots είναι στο starter. Και έχει ένα iron και ένα diamond. Λογικά όλοι θα πάρουν το diamond. Και τώρα πάμε να δούμε το hacker. Παιδιά, το hacker είναι ό,τι πιο OP. Έχει ένα ολόκληρο enchanted netherite set. Μόνο που δεν είναι τόσο OP. Ναι. Και για να ξέρετε, σκέφτηκα να βάλω και πολλά enchanted golden apples. Και θα βάλω και 100 USA. Λοιπόν, τώρα αυτό, τι θα το κάνω? Θα το κάνω πα! Ωραία, δεν υπάρχει πια. Μόνο αυτό και τώρα θα το κάνω λίγο multiply. Τέλεια. Να έχω. Ξέρω εγώ, να έχω πολλά. Ωραία. Αυτά. Ωραία. Λοιπόν, επίσης υπάρχουν αυτό. Λοιπόν, εδώ πέρα, όταν σας γράφει στο chat close, shop close, τότε το shop είναι κλειστό, δεν μπορείτε να αγοράσετε τίποτα. Ενώ όταν σας γράφει open shop open, τότε είναι open. Σε αυτό εδώ πέρα το shop μπορώ μόνο εγώ να μπω. Γι' αυτό και θα το κάνω γύρω από bedrock, για να μην μπορείτε να μπείτε εσείς. Και να μπορώ μόνο εγώ. Δεν ξέρω γιατί θέλω να το κάνω από quartz.
Και αυτό. Εντάξει, δεν μπορείτε να ανέβετε πάνω. Μόνο εγώ τα ελέγχω αυτά. Λοιπόν, και επειδή είμαι εγώ στο creative, τότε μπορώ να μπω μόνο εγώ από αυτό εδώ πέρα το trapdoor. Εσείς δεν μπορείτε, επειδή δεν μπορείτε να πάτε κάτω. Και εδώ μέσα βάζω τα πράγματά μου. Να ορίστε, θα βάλω, ξέρω εγώ, όλα τα shulkers. Θα βάλω και αυτό. Θα βάλω και αυτό. Θα βάλω και αυτό. Ωραία. Και μπορώ να φύγω όταν θέλω. Και να κλείσω το store. Λοιπόν, αυτός ήταν ο σερβερ μου αρχικά. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Αυτό εδώ πέρα είναι το skin μου. Θα είναι έτσι για 3 μέρες. Μετά θα γίνει, περιμένετε να φορτώσει, κάπως έτσι. Ωραία, όμως τώρα θα βάλω αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε μία εγγραφή, πατήστε το like, με βοηθάει πάρα πολύ. Τελευταία φορά δείχνω το username μου. Κάντε με friend για να μπορείτε να μπείτε σε αυτόν το Skygen server. Αυτά από μένα. Κάνετε βέβαια ό,τι θέλετε εσείς. Και έχω Bedrock Edition. Και καλύτερα να πάτε και να δείτε το βίντεο 1 λεπτού που βάζω εδώ, που έχω βάλει στο κανάλι μου. Λοιπόν, και κάντε μία εγγραφή, πατήστε το like, με βοηθάει να το δούνε περισσότεροι. Κάντε το και ένα share για να το δούνε και οι φίλοι σας, να μπουν στο Skygen server μου. Βασικά στον κόσμο μου, επειδή δεν θα τον κάνω ακόμα server, δεν ξέρω πότε θα τον κάνω.